Γεια σας. Σε αυτή την τόσο δύσκολη συγκυρία, τόσο για την ελληνική οικονομία όσο και κατ' επέκταση για την ελληνική κοινωνία, υπάρχουν κάποια πράγματα και κάποια πρόσωπα κυρίως που μας δίνουν ελπίδα. Ελπίδα ότι κάτι μπορεί να αλλάξει με την δύναμη των Ελλήνων, με τη δύναμη των νέων ανθρώπων που έχουν πολλά να προσφέρουν και να δώσουν διέξοδο τελικά σε αυτή την χώρα. Ένας από αυτούς τους ανθρώπους είναι ο Φέδων Ανδρεαδάκης. Αναμφίβολα είναι ο Φέδων Ανδρεαδάκης από τη Λαμία. Ένα παιδί που έδωσε φέτος πανελλαδικές εξετάσεις και είναι ο πρώτος των πρώτων. 19.880 μόρια, αστρονομικό ακούγεται. Φέδωνα, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Ο Φέδων Ανδρεαδάκης λοιπόν είναι μαζί μας σήμερα στο newsforall.gr και πρώτα απ' όλα πες μου την ερώτηση που φαντάζομαι που σου έχουν κάνει όλοι μέχρι σήμερα. Πώς κατορθώνει κανείς και φτάνει σε αυτό το σημείο, γιατί ακούγεται αυτό το νούμερο 19.880 κάτι που για να το πετύχει κανείς μάλλον θα πρέπει να κάνει απίστευτες θυσίες. Είναι έτσι ακριβώς ή πιστεύεις ότι έχει να κάνει και με μια ιδιαίτερη ικανότητα που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος ώστε να κωδικοποιεί διαφορετικά αυτά που μαθαίνει και να μπορεί πολύ πιο εύκολα να τα μετουσιώνει σε επιτυχία στα διαγωνίσματα των πανελλαδικών όπως ήταν αυτά που έδωσες? Κοιτάξτε, σε αυτό που είπατε υπάρχει μια πολύ μεγάλη δόση αλήθειας ως προς το πρώτο μέρος, δηλαδή ότι προφανώς απαιτεί κόπο και θυσίες και από την πλευρά μου εμένα αυτό που με βοήθησε ήταν δύο πράγματα. Πρώτον, η συστηματική δουλειά με την έννοια ότι δεν ξεκίνησα φέτος ή πέρσι, αλλά εδώ και πάρα πολλά χρόνια όλο αυτόν τον αγώνα, όλη αυτή την προετοιμασία, γιατί όλα θέλουν βάσεις, όλα είναι βήμα-βήμα, συνεχίζουμε. Και το δεύτερο που με βοήθησε εμένα ήταν ότι πάντα προσπαθούσα να κατανοήσω τα πράγματα. Δηλαδή δεν έλυνα ασκήσεις μόνο και μόνο για να μάθω τον τρόπο να λύνω την άσκηση, αλλά ήθελα να καταλάβω τι γίνεται. Και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ γιατί έφτασα σε ένα σημείο που μετά δεν με ένοιαζε να έχω λύσει παρόμοια άσκηση, αλλά μπορούσα να λύσω επειδή ήξερα τα μαθηματικά ή τη φυσική. Γι' αυτό που λέτε για ιδιαίτερη ικανότητα δεν ξέρω. Εγώ δεν θέλω να πιστεύω ότι οι πανελλαδικές εξετάσεις απευθύνονται σε έναν ή δύο και δεν λέω ότι είμαι εγώ αυτός ο ένας, οποιονδήποτε άλλο στην Ελλάδα. Εγώ πιστεύω ότι κάποιος μπορεί να ανταποκριθεί στα θέματα των πανελλαδικών με τα δύο προηγούμενα χαρακτηριστικά. Αυτό που περιέγραψε βέβαια ξεφεύγει από αυτό που λέγαμε παπαγαλία, που έχουμε μάθει ότι είναι ας πούμε το α και το ω για να πετύχει κανείς. Οπότε εσύ ακολουθείς ουσιαστικά μια διαφορετική μέθοδο. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι η παπαγαλία, ειδικά στα θετικά μαθήματα, ξέρετε, στην κατεύθυνση που ακολουθούσα εγώ, σκοτώνει τη σκέψη του μαθητή. Δεν τον αφήνει να σκεφτεί κριτικά, δεν τον αφήνει να δει παρά έξω. Δεν μπορεί να αποδώσει. Δεν νομίζω μπορεί να αποδώσει κανείς με την παπαγαλία. Με τίποτα. Να πω μόνο κάτι, γιατί δεν το απάντησα, που είπατε για τις θυσίες. Ναι. Θυσίασα κυρίως τον ελεύθερο χρόνο, όπως πιστεύω όλοι οι μαθητές της τρίτης τάξης. Όμως με τη σημείωση ότι δεν γίνεται να είσαι 24 ώρες πάνω από ένα βιβλίο, να διαβάζεις καταναγκαστικά και να περιμένεις ότι δεν θα κουραστείς, ότι θα αποδώσεις το τέλος πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό ο άνθρωπος χρειάζεται την πολυμέρεια, να κάνει πολλά πράγματα για να ξεφεύγει κιόλας, να έχει πολλά πράγματα στο μυαλό του. Για παράδειγμα, εγώ ασχολούμαι με τη μουσική και συνέχισα να ασχολούμαι ακόμα και στην τελική με όλες τις πιέσεις. Πιστεύω ότι ο καθένας βρίσκει μια τέτοια διέξοδο και πρέπει να έχει. Ασχολείσαι λοιπόν και με τη μουσική. Εγώ αυτό που θα ήθελα να σε ρωτήσω, έτσι αυτό το πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό, είναι πώς αντιμετωπίζουν οι συμμαθητές ένα παιδί που φαίνεται ότι είναι στην κορυφή. Δηλαδή που είναι ο καλύτερος μαθητής προφανώς, που έχει κάποιες ιδιαίτερες ικανότητες, γιατί τουλάχιστον από τις δικές μου εμπειρίες και από τις εμπειρίες άλλων ανθρώπων υπάρχει ζήλια από τη μία πλευρά και στη ζήλια πάνω βέβαια μία προσπάθεια απαξίωσης, ας πούμε. Να πούνε αυτός είναι nerd που λέμε, αυτός διαβάζει μόνο και δεν καταλαβαίνει τίποτα άλλο γύρω του. Εσύ έχεις βιώσει κάτι τέτοιο ή έχεις κατορθώσει με τον τρόπο σου να το ξεπεράσεις όλο αυτό? Κοιτάξτε, τέτοια παραδείγματα υπάρχουν και τα έχω βρει και εγώ, αλλά ευτυχώς σε πάρα πολύ μικρό βαθμό. Δηλαδή όλοι οι μαθητές μου και ιδιαίτερα στο σχολείο μου, και εγώ τους ευχαριστώ για αυτό, γιατί θέλει πολύ ήθος για να το κάνουν αυτό. Όχι μόνο δεν ζηλεύανε, ξέρετε, με τον κακό τον τρόπο, αλλά
Ναι, καταλαβαίνω. Ίσα ίσα. Χαίρονταν μαζί μου και αυτό είναι, πιστεύω, ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο, δηλαδή, σε μένα μου δίνει πολύ χαρά όταν ο άλλος του αρέσει αυτό. Λέει μπράβο, συνέχισε. Και προφανώς με την καλή έννοια θέλει να φτάσει και αυτός. Και να φτάσουν όλοι. Να έχουν όλοι Το σχολείο μεγάλη σου γενικά είχε επιτυχίες? Ναι. Στη Λαμία είχαμε τις περισσότερες επιτυχίες από το έκτο Λύκειο Λαμίας όπου φοιτώ. Και ναι, είχε πάρα πολύ καλούς μαθητές. Πάρα πολύ καλούς. Μάλιστα. Τώρα, την καθημερινότητά σου περιέγραψέ μου, δηλαδή αυτό το τελευταίο χρόνο ειδικά, που ήταν η τελική ευθεία για την επιτυχία αυτή. Πώς ήταν η καθημερινότητά σου μέσα στη βδομάδα και το Σαββατοκυριακό σου? Κοιτάξτε, κακά τα ψέματα, πολλές ώρες σχολείο και φροντιστήριο, πάρα πολλές ώρες. Και δηλαδή να φανταστείτε, πέρα από το σχολείο είχα κατά μέσο όρο 4 ώρες φροντιστήριο κάθε μέρα. Αυτό δεν μου άφηνε και πάρα πολλά πράγματα για να κάνω. Διάβαζα 2 με 3 ώρες τη μέρα, το οποίο όμως δεν ήταν κάτι σταθερό. Μπορεί μια μέρα να διάβαζα πάρα πολύ και την άλλη να μην διάβαζα τόσο πολύ. Ήταν ανάλογα με το πόσο ένιωθα, πόσο κουρασμένος ήμουν ή ξεκούραστος και πόσο μπορούσα να ανταπεξέλθω. Είχα 3 φορές την εβδομάδα που πήγαινα μουσική, ξέρετε, που ξέδινα εκεί πέρα. Το Σαββατοκύριακο ήταν λίγο πιο χαλαρά. Αν και το Σάββατο είχα μαθήματα, αλλά μετά από το μεσημέρι και μετά ξεκουραζόμουν, πραγματικά καθόμουν, δεν μπορούσα. Δηλαδή, ήταν η φόρτιση της εβδομάδας πάρα πολύ μεγάλης και συνέχισα το διάβασμα την Κυριακή. Και τώρα, μετά από όλη αυτή την προσπάθεια, αισθάνεσαι την ανάγκη να ξεδώσεις, να εκτονωθείς? Κοιτάξτε, σίγουρα. Δηλαδή, ειδικά μετά το τέλος και των σχολικών που μείναμε ελεύθεροι, ναι, είναι αυτό ότι θες να κάθεσαι, θες να ξεκουραστείς, λες τέλειωσα, ναι. Διακοπές? Διακοπές θα πάω, σίγουρα θα πάω στη Σάμο γιατί είναι από εκεί ο πατέρας μου. Μάλιστα. Έχουμε και σπίτι, ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Θα ξεκουραστώ, έχουμε 2 μήνες μπροστά μας ή 3 για ξεκούραση και μετά εννοείται θέλω να συνεχίσω. Και πιστεύω ότι θα συνεχίσω να διαβάζω, θα συνεχίσω να προσπαθώ, γιατί τίποτα δεν τελειώνει εδώ, αλλά όλα αρχίζουν. Σωστά. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια, ειδικά την εποχή τη δική μας τώρα, που φαντάζομαι ότι και εσύ αντιλαμβάνεσαι ότι η μεγάλη προσπάθεια γίνεται από εδώ και στο εξής, καθώς οι συνθήκες αυτές που έχουν διαμορφωθεί για εσάς τους νεότερους βέβαια, αλλά και για όλους μας, είναι ναρκοθετημένες, δηλαδή δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Και μάλιστα ήθελα να σε ρωτήσω εάν στο πίσω μέρος του μυαλού σου υπάρχει η σκέψη να φύγεις από την Ελλάδα, όπως την έχουν πάρα πολλοί άνθρωποι στην ηλικία σου. Καταρχάς να ξεκινήσω από αυτό που είπατε και ναι, προφανώς όλοι γνωρίζουμε την κατάσταση τη σημερινή της Ελλάδος. Καλή δεν μπορεί να την πει κανείς. Ελπίζω να βελτιωθεί, πραγματικά το ελπίζω και το εύχομαι και πιστεύω ότι όλοι πρέπει με τον τρόπο μας να βοηθήσουμε να βελτιωθεί. Όσο για αυτό που είπατε για το εξωτερικό, ναι, το σκέφτομαι κυρίως για σπουδές. Γιατί ξέρετε, σε διευκολύνουν, σου δίνουν πιο πολλά μέσα, πιο πολλά πράγματα, αλλά θα ήθελα να έχω τη δυνατότητα και να μου δοθεί κιόλας να ξαναγυρίσω στην Ελλάδα, γιατί πρέπει να γυρνάμε πάντα στην Ελλάδα και να τη βοηθάμε. Τουλάχιστον αυτή είναι η άποψή μου, όσο και αν ακούγεται, ξέρετε, λίγο απλοϊκή. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με τις επιλογές σου, γιατί ξεκίνησε τη διαδικασία για τη συμπλήρωση του μηχανογραφικού. Ποιες είναι οι επιλογές σου? Λοιπόν, αυτή η βαθμολογία σου δίνει τη δυνατότητα να μπεις οπουδήποτε. Δηλαδή, ειδικά με δεδομένο ότι είσαι ο πρώτος των πρώτων, είναι σίγουρο ότι ό,τι επιλέξεις είναι και βέβαιο ότι θα το πετύχεις. Ποια είναι λοιπόν η πρώτη σου επιλογή? Εγώ πρώτη επιλογή θα βάλω φυσικό Αθηνών και ξέρετε, πολλοί που θα προσπαθήσουν, όχι μόνο θα προσπαθήσουν και ήδη από πριν, ξέροντας ότι τα γράψω καλά, εντάξει, τόσο καλά δεν νομίζω να το περιμένανε, προσπαθήσαν να με μεταπίσουν, ξέρετε, σε πιο λογικές επιλογές, λογικές για υψηλά μόρια εννοώ, όπως ιατρική, όπως πολυτεχνείο ή κάτι τέτοιο. Αλλά εγώ αυτό που τους λέω και αυτό που λέω σε όλους είναι ότι αυτό μου αρέσει, αυτό θέλω να ακολουθήσω. Άρα λοιπόν στο μυαλό σου, στο πίσω μέρος του μυαλού σου υπάρχει το ενδεχόμενο να ασχοληθείς με την έρευνα, φαντάζομαι. Γιατί το να πας στο φυσικό, εντάξει, μία επιλογή ας πούμε είναι να γίνεις καθηγητής, αλλά τα πράγματα στην εκπαίδευση είναι ακόμα πάρα πολύ ρευστά. Οπότε φαντάζομαι ότι η έρευνα είναι στο μυαλό σου. Ναι. Εγώ αυτό σκέφτομαι, αυτό θέλω και ξέρετε, όχι μόνο το θέλω, απλά με ενθουσιάζει η ιδέα. Και από τη στιγμή
που θα κάνω κάτι που μου αρέσει, τουλάχιστον θα είμαι ευτυχισμένος και ελπίζω ότι θα είμαι και καλός σε αυτό. Παίζεις και μουσική. Ναι, ναι. Παίζω βιολί, πιάνο και τώρα δίνω και πτυχίο για την αρμονία. Μάλιστα. Όπως σας είχα πει πιο πριν. Σε έχει βοηθήσει η μουσική στην προσπάθεια αυτή που έκανες, το ότι ασχολήθηκες με τη μουσική? Κοιτάξτε, άμεσα δεν μπορώ να το πω. Αλλά έμεσα η μουσική μου έχει δώσει πάρα πολλά πράγματα, γιατί πραγματικά σου ανοίγει το μυαλό, πραγματικά σου δίνει μια άλλη πλευρά της ζωής. Και σε μαθήματα κυρίως όπως η έκθεση, χρειάζεται αυτό, να μπορείς να δεις τα πράγματα από πολλές πλευρές. Και η μουσική, γενικότερα η τέχνη, οποιοδήποτε ασχολείται με την τέχνη, όποιας μορφής ξέρετε, έχει μια άλλη ματιά στον κόσμο, του δίνει. Του ανοίγεται ένας άλλος Κάτι δρόμος. τελευταίο, επειδή συμβαίνει σε πάρα πολλές οικογένειες, εκ των πραγμάτων μένεις στη Λαμία, θα χρειαστεί μάλλον να κατέβεις στην Αθήνα και να μείνεις στην Αθήνα για τα επόμενα χρόνια. Υπάρχει δυνατότητα οικονομική από την οικογένειά σου ή τα πράγματα είναι δύσκολα για εσάς? Υπάρχει και έχουμε το εξής αβαντάζ, μέσα εισαγωγικά, το ότι υπάρχει και σπίτι στην Αθήνα από ένα συγγενή μου. Οπότε δεν θα έχουμε το βάρος του ενοικίου. Ωραία. Άρα είναι πιο εύκολα τα πράγματα και μάλιστα είναι και ένας από τους λόγους που ήθελα να επιλέξω την Αθήνα ανεξαρτήτως του αποτελέσματος. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις από εδώ και στο εξής. Όπως είπες και εσύ, μάλλον τώρα αρχίζουν τα δύσκολα και το ξέρεις, το έχεις συνειδητοποιήσει και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Και σου εύχομαι αυτά που θέλεις, που έχεις στο μυαλό σου, να τα πετύχεις για το καλό και το δικό σου, αλλά και για το καλό όλων μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ.